Εννοώ πως ήρθε το τέλος σου. Τζόναθαν, ξανασκέψου το. Αυτό είναι βλακεία. Να. Σκέφτομαι απλά πως αυτή η ζωή δεν σου άξιζε. Και τώρα αυτό είναι το τέλος της. Τζόναθαν, αυτό δεν θέλεις να το κάνεις. Και όμως θέλω. Τι, εννοώ απλά πως ήρθε το τέλος σου. Τζόναθαν! Πρέπει να είναι η 18η φορά που το κάνω αυτό. Κρίσταλ. Τι περιμένεις, κάτσε ασθενοφόρο. Ναι, ασθενοφόρο. Τηλέφωνο. Τι, σε 15 λεπτά. Δεν πειράζει, θα σας το φέρω με εμείς. Ναι, κλείστε μας απλά δωμάτιο, δεν μας ενδιαφέρει. Να έχει θέα τη θάλασσα όμως. Αχ, τι λέω, ναι. Όποιον να είναι. Ναι, γεια σας. Κάλεσα, παιδιά. Έλα Μέρη, να τον βάλουμε εμείς μέσα στο αυτοκίνητο. Ναι. Τζόναθαν. Συγγνώμη, θα τον κάνουμε μερικές εξετάσεις, δεν πρέπει κανείς να είναι μέσα. Έλα Μέρη. Ναι. Εγώ κορίτσια πάω να πάρω τηλέφωνο τους γονείς μου. Εντάξει, πήγαινε. Κρίσταλ. Ναι. Είχες δίκιο, Κριστίν. Ακόμα έχω συναισθήματα για τον Τζόναθαν. Τι θα κάνεις για όλο αυτό? Δεν ξέρω ακόμα. Εγώ πάντως το μόνο σίγουρο που θα κάνω είναι να χωρίσω με τον Τζόναθαν. Ταιριάζετε πιο πολύ εσείς οι δύο μαζί, δεν θα ήταν δίκιο. Μα, τι λες, άμα δεν βγεις σώος από το νοσοκομείο? Τι προτιμάς, να είσαι με τον Μπίλι που δεν ταιριάζεται και τόσο πολύ για να σου πω την αλήθεια, ή να είσαι με αυτόν που ταιριάζεται? Για να σου πω καλύτερα είναι έτσι όπως μόλις τώρα τα είπες. Δεν ξέρω. Σκέψου το. Εγώ θα τον χωρίσω τον Τζόναθαν για να γίνει αυτό που μόλις είπα. Και θα βγει μια χαρά από το νοσοκομείο. Δεν βρισκόμαστε σε ταινία, Κριστίν. Τα πράγματα δεν μπορούν να γίνουν πάντα έτσι όπως τα θέλουμε. Ναι, αλλά δεν γίνεται πάντα να σκέφτεσαι αυτό το κακό που μπορεί να γίνει. Σκέψου το θετικό για μια αλλαγή, Μέρη. Εντάξει, θα δω τι θα κάνω. Σκέψου, αυτό είναι πολύ σοβαρό. Εγώ πρέπει να φύγω. Ναι. Πρέπει να χωρίσω με τον Μπίλι. Εγώ τηλεφώνησα τους γονείς μου. Θα έρθουν σε λίγο. Πού πήγαν όλοι? Μπίλι, έχω να σου πω κάτι. Α, ναι, τι θέλεις? Κοίτα. Μετά από αυτό το περιστατικό που έγινε, κατάλαβα πως ακόμα έχω συναισθήματα για τον Τζόναθαν. Τι? Ναι. Μα... Και πως πρέπει να χωρίσουμε. Μπίλι, πρέπει να χωρίσουμε. Για να σου πω την αλήθεια, και εγώ είχα μερικές δεύτερες σκέψεις με μια άλλη, αλλά δεν είχα φτάσει ποτέ σε ένα τόσο σοβαρό σημείο. Συγγνώμη, δεν μπορούσα να κάνω κάτι άλλο. Μπορούμε απλά να παραμείνουμε φίλοι. Καλά, άμα αυτό είναι το σωστό. Ήρθαμε όσο πιο γρήγορα μπορούμε. Ο Τζόναθαν είναι καλά? Δεν μπορούμε να τον δούμε ακόμα. Είναι πολύ σοβαρά τα πράγματα, μαμά. Αυτοκίνητο τον πάτησε. Μου φαίνεται πολύ γνωστό αυτό το μέρος. Έχεις μνήμη χρυσόψαρου. Θεέ μου, Νικόλ. Νικόλ, δεν είναι αυτό το θέμα μας. Λοιπόν, πού μπορούμε να πάμε
Να περιμένουμε τουλάχιστον. Είναι στον τρίτο όροφο, στον αριστερό διάδρομο, πρώτο δωμάτιο. Ωραία, πάμε. Τι έγινε, του μίλησες? Ναι. Είπε πως είχε και αυτός κάποιες σκέψεις. Για κάποια άλλη, αλλά δεν θα έφτανε ποτέ σε αυτό το σημείο. Ο καημένος φαίνεται πολύ πληγωμένος. Καλύτερα να πάω να του μιλήσω. Ναι. Θα έρθεις μαζί μου, Κρίσταλ? Ναι. Μπίλι? Γεια σου, Κριστίν. Είσαι στενοχωρημένος για αυτό που έγινε με τον Τζόναθαν? Και γι' αυτό, αλλά και γιατί η Μέρη με χώρισε. Τι? Για να σου πω την αλήθεια, δεν ταιριάζεται και τόσο πολύ, αλλά δεν το φανταζόμουν πως θα το έκανα αυτό. Είπε πως με αυτό που έγινε κατάλαβε πως είχε ακόμα συναισθήματα για τον Τζόναθαν. Για να σου πω την αλήθεια πάλι πως ταιριάζουν κάπως πιο πολύ, αλλά δεν ξέρω. Αν και για να σου πω και εγώ την αλήθεια, άμα τα λέμε με όλα. Κι εγώ είχα σκέψει για μια δεύτερη, αλλά δεν είχα φτάσει σε ένα τόσο σοβαρό σημείο. Ποια είναι αυτή η δεύτερη, άμα μπορώ να ρωτήσω? Θα προτιμούσα να μην σου πω. Καλά. Δεν πειράζει. Εγώ έτσι κι αλλιώς θα χωρίσω με τον Τζόναθαν. Τι? Για να το φτιάξει με τη Μέρη. Είναι πιο δίκαιο. Σκέψου, δεν ταιριάζουνε πολύ πιο πολύ. Άμα το σκεφτείς καλά φυσικά, γιατί μόλις χωρίσατε. Ναι. Καλά. Εσύ όμως γιατί? Σου είπα μόλις τώρα, αλλά και γιατί έχω κι εγώ νομίζω συναισθήματα για κάποιον άλλον. Εσένα δηλαδή. Και σκεφτόμουν μόλις έβγαινα από το νοσοκομείο ο Τζόναθαν να του έλεγα πως χωρίζουμε και μετά να τα φτιάχνουμε, αλλά αφού υπάρχει μια άλλη... Όχι. Καλά είναι. Έτσι κι αλλιώς εσύ ήσουν αυτή η άλλη. Τότε είμαστε έτοιμοι. Ναι, αλλά πρώτα να χωρίσεις καλύτερα με τον Τζόναθαν. Συγγνώμη, ο κύριος Τζόναθαν ανοίγει τα μάτια του. Τι? Και μπορείτε να τον επισκεφτείτε. Κανείς δεν μ' ακούει εδώ? Ο Τζόναθαν δεν ξέρετε στο ράδι και γαμμάτωσε και για πρέπει να πάμε να τον επισκεφτούμε και δεν υπάρχει πρόβλημα. Τι σταματήστε! Συγγνώμη κιόλας, αλλά ο Τζόναθαν άνοιξε τα μάτια του. Μπορούμε να πάμε να τον επισκεφτούμε. Τι, πάνε γρήγορα! Τζόναθαν! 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 Πού είπε? Φτιάξε εσύ! Ησυχάστε σε παρακαλώ, είμαι φύλακας άγγελός σου. Τι? Και ήρθα για ένα πολύ σοβαρό λόγο. Και δεν θέλω να σου πω ψέματα, αλλά μπορεί να μην βγεις από αυτό το κόμμα που είσαι αυτή τη στιγμή, Και η Μέρη και όλοι και η μητέρα μου και η αδελφή μου, ο πατέρας μου, ο αδελφός μου. Υπάρχει περίπτωση να μην τους ξαναδείς. Αλλά γιατί δεν υπήρξαν πριν πέσεις σε αυτό το κόμμα και σε χτύπησες το αυτοκίνητο, δεν υπήρξαν και τόσο σε καλές σχέσεις με τους άλλους. Θέλω να σου δείξω μερικές παλιές, καλές φιλίες. Τζόναθαν, πού είστε? Καλύτερα να σας δείξω τώρα. Τι, μα... Έλα Νικόλ, δεν θα έρθεις? Με πονάει το πόδι, καλύτερα να μείνω εδώ με τη μαμά και τον μπαμπά. Καλά. Εσύ χάνεις. Πάμε. Παιδιά, σας έπεσε η μπάλα. Ευχαριστούμε πολύ που μας την έπιασες. Πώς σε λένε? Μέρι. Εσάς? Εμένα Μπίλι. Και εμένα Τζόναθαν. Έχετε πολύ ωραία ονόματα. Ευχαριστούμε και εσύ.
Ναι, έχεις και εσύ πολύ ωραίο όνομα. Θέλεις να γίνουμε φίλοι? Φυσικά, γιατί όχι. Μέρι, έλα σε παρακαλώ. Ένα λεπτό, παιδιά, με φωνάζει η μαμά μου. Ναι. Πω, αυτή με αγαπάει πάρα πολύ. Τι λες, εμένα αγαπάει. Όχι, εμένα αγαπάει. Εμένα αγαπάει. Εμένα αγαπάει. Εμένα αγαπάει. Εμένα αγαπάει. Εμένα αγαπάει. Παιδιά, τι έγινε? Να, λέγαμε για ποιον αγαπάς. Εγώ πρέπει να φύγω, γεια σας. Είδες τώρα την έκανες να φύγει. Όχι, εσύ μιλούσες όλη την ώρα και την τρόμαξες. Εσύ την έκανες να φύγει, ξέρεις. Εσύ το έκανες. Καλά ρε, πολύ φάση ταινία. Είμαι ο μπαμπούλα. Πολύ πλάκα. Ναι. Μέρι, μπορώ να σου πω κάτι? Ναι, φυσικά, γιατί όχι. Μπίλι. Ναι. Άκου Μέρι, πάμε λίγο προς εκεί. Ναι. Γνωριζόμαστε τόσα χρόνια. Και... να, επί ευκαιρίας. Εγώ ένιωθα κάτι για σένα. Γι' αυτό θέλεις να το φτιάξουμε? Ναι, φυσικά! Πρέπει να φύγω. Καλά, δεν πειράζει. Ναι, έχω κάτι δουλειές. Πες στον Μπίλι πως είχα τις δουλειές, ναι. Όχι ότι είναι ψέμα, αλλά... Για... Γεια σου Μπίλι, η Μέρι έφυγε γιατί είχε κάτι δουλειές. Παράσταση. Το τι έγινε πιο πριν. Μέρι, θέλεις να το φτιάξουμε? Τζόναθαν, ναι! Πρέπει να φύγω. Πες στον Μπίλι, όπως είχα αυτές τις δουλειές. Όχι ότι είναι ψέμα, αλλά... εντάξει. Κρυφά ακούγεσαι. Όχι, απλά ήμουν ένας από τους 1002 περαστικούς που σε έβλεπαν. Το ήξερα πως δεν είσαι καλός αδελφός. Εγώ το ήξερα πως δεν είσαι ούτε καλός φίλος, ούτε καλός αδελφός, ούτε καλός σε τίποτα. Είσαι ένας άχρηστος. Άχρηστα να λες τα μούτρα σου. Τώρα να ξέρεις πως η Μέρι τα έχει φτιάξει μαζί μου. Άμα εγώ τη ρωτούσα που θα το έκανα, θα έλεγε ναι. Παράτα με. Απλά ζηλεύεις. Δεν σε ζηλεύω. Δεν θέλω να σε ζηλεύω και δεν θα υπήρχε ποτέ ένας λόγος για να σε ζηλέψω. Και φυσικά θα υπήρχε. Αφού με ζηλεύεις που τώρα τα έχω με τη Μέρι. Ηλίθιε. Κριστίν, θέλεις να το φτιάξουμε? Τι? Ναι. Τι έγινε, Τζόναθαν? Τίποτα. Πρέπει να φύγω. Γιατί? Τέλος πάντων. Θα το πληρώσει. Καλά έπρεπε σήμερα να είναι άρρωστη η Μέρι. Ναι. Έχασε ολόκληρη ταινία. Ναι. Κριστίν, μπορώ να σου πω κάτι? Ναι. Μπίλι. Ναι. Τι θες να μου πεις, Τζόναθαν? Κοίτα, δεν είναι όπως τον βλέπεις τον Μπίλι. Κανονικά είναι ένας διάβολος πουλιολόγος. Τι? Ένας ανόητος, ένας ταραξίας. Τι? Τζόναθαν. Άκου που σου λέω, μπορεί εδώ να κάνει τον καλό, αλλά στο σπίτι είναι αυτά που σου είπα. Μα Τζόναθαν είναι αδελφός σου. Πώς γίνεται να μιλάς έτσι γι' αυτόνα? Άκουμε που σου λέω. Αργά ή γρήγορα θα σου καταστρέψει τη ζωή. Πρόσεχε. Έπρεπε να τον είχα υποψιαστεί. Σε ευχαριστώ που μου το είπες. Τίποτα. Αντίο. Γεια. Κριστίν, πού πήγε ο Τζόναθαν? Έφυγε, είχε κάτι να κάνει. Τι θέλεις να μου πεις? Από το πρόσωπο το κατάλαβα. Μην νομίζεις πως κρυφά ακούγα ή κάτι. Ναι. Άκου, πρέπει να χωρίσουμε. Τι? Ο Τζόναθαν σου είπε όλα αυτά τα ψέματα, έτσι?
Δεν μου είπε τίποτα ο Τζόναθαν. Άκου, εγώ είχα υποψιαστεί και ό,τι σου είπε ο Τζόναθαν είναι ψέμα. Απλά θέλει γιατί θύμωσε που εγώ θύμωσα μαζί του για τη Μέρη. Θύμωσες που τα έφτιαξε με τη Μέρη πριν εμάς. Δεν έχει σημασία τώρα. Χωρίσαμε. Συγγνώμη. Πρέπει να φύγω. Εσύ. Εγώ τι? Α, ναι, το ξέρω. Υπάρχω, ναι. Πειράζει? Δυστυχώς. Γιατί το έκανες αυτό? Γιατί είπες όλα αυτά τα ψέματα στην Κριστίν? Το μόνο γιατί ζήλεψα για μια φορά με τη Μέρη. Την αγαπούσα. Ναι, καλά. Και είπα απλά την αλήθεια. Ποια αλήθεια? Ένα σωρό ψέματα είπες. Δεν είπα ψέματα, είπα την αλήθεια. Γιατί αργά ή γρήγορα θα τις κατέστρεφε στη ζωή. Δεν θα της έκανα τίποτα κακό. Ναι, θα τις έκανες. Απλά είσαι ένας άχρηστος και ζηλιάρης. Μάλλον τα λες αυτά για σένα. Γιατί εγώ δεν είμαι έτσι. Δεν είμαι σαν και σένα. Μπορεί να είμαστε δίδυμοι, αλλά δεν είμαι ακριβώς και σαν και σένα. Άσε με, γιατί δεν ασχολούμαι με ηλίθιους που... και ζηλιάριδες. Τότε εγώ γιατί σου μιλάω Άρη για τόση ώρα, γιατί και εγώ το ίδιο κάνω. Ηλίθια. Α! Τζόναθαν! Πού βρίσκομαι? Τζόναθαν, είσαι καλά? Τζόναθαν. Μα εσύ Μέρη, δεν μπορείτε να είστε όλοι μαζί μέσα. Σιγά σιγά. Ας πούνε πρώτα, ας μείνουν μάλλον οι φίλοι. Εσύ Μπίλι δεν θα φύγεις? Ξέρουμε κάπως, έχουμε μερικά πράγματα να του πούμε του Τζόναθαν που άλλαξαν. Τι πράγματα? Άκου Τζόναθαν, αρχίζω εγώ. Χωρίζουμε. Τι? Μα νόμιζα πως με αγαπούσες. Σ' αγαπάω, αλλά ταιριάζεις πιο πολύ με κάποια άλλη. Συγγνώμη. Τι? Και εγώ χώρισα με τον Μπίλι. Τι? Και εγώ θα τα φτιάξω με την Κριστίν. Μα πώς? Και εσύ Μέρη τι θα κάνεις? Θέλω να τα φτιάξω μαζί σου. Τι νόμιζα πως με μισούσες. Ναι, αλλά μετά το περιστατικό αυτό άλλαξε γνώμη. Εμένα γιατί δεν μου έχει πει κανείς τίποτα? Γιατί εσύ τον πάτησες. Ήσουν τιμωρία. Δίχας, αχ, έχω κάτι τέλεια σιρόπια. Είναι πάρα πολύ καλά. Δεν πίστευα πως θα ξαναγινόταν αυτό μετά. Συγγνώμη, Μπίλι, που πήγα να σε πυροβολήσω. Δεν πειράζει καθόλου. Έτσι κι αλλιώς μετά με έσωσες. Τι? Παραλίγο να μπει μια σφαίρα στο σώμα σου και λες δεν πειράζει? Δεν τα κάνεις καλύτερα τα πράγματα. Πολύ βήχας με έπιασες σήμερα. Αν έρθεις από το σπίτι μου, στο λέω. Μπορεί να μπουν τώρα οι συγγενείς? Τυχερέ Μπίλι, εσύ θα μείνεις. Τι? Μαμά, μπαμπά, είσαι καλά αγάπη μου? Δεν... Έγιναν μερικά περιστατικά που νομίζω πως πρέπει να στα πούμε, έτσι Τζόναθαν? Ναι. Λοιπόν, ο Τζόναθαν παραλίγο να με πυροβολήσει. Τι? Μπορώ να κρατήσω το όπλο? Όχι, Νικόλ. Και τι έγινε τώρα? Τώρα απλά τον είχα σώσει που πήγαινε να το χτυπήσει αυτοκίνητο και το αυτοκίνητο χτύπησε εμένα. Και μετά συμφιλιωθήκαμε, αποφασίσαμε. Και όλα είναι καλά τώρα. Παιδιά, κοιτάξτε, δεν θα μαλώνετε μάλλον μετά από αυτό τόσο πολύ. Όχι, ούτε με σφαίρες. Μπορεί να είστε δίδυμοι.
αλλά όχι εχθροί. Κύριε Τζόναθαν, πρέπει να σας βάλουμε κάποιους γύψους. Μετά μπορείτε να αποχωρήσετε από το νοσοκομείο. Τέλεια! Ωραία. Εγώ πάω έξω να το πω και στις άλλες, να ετοιμάσουν το αυτοκίνητο. Κύριε Τζόναθαν, επιτέλους βγήκες από το νοσοκομείο. Λοιπόν, πάω να φέρω το αυτοκίνητο. Ερχόμαστε. Αρκεί να μην οδηγήσεις εσύ, Κρίσταλ. Έρχομαι κι εγώ. Τι? Περίμενε, κάτι θα γίνει, βάζω στη κουτσομπόλα. Μέρι. Ναι, Τζόναθαν. Κοίτα, ήθελα να σου δώσω κάτι που ήθελα να το δώσω στην Κριστίν. Δηλαδή στην αρχή σε σένα ήθελα να το δώσω, αλλά ξέρεις έτσι πως ήρθαν τα πράγματα. Μέρι, θέλεις να με παντρευτείς? Τζόναθαν, ναι! Δηλαδή υποθέτω τώρα είμαστε αραβωνιαστικοί. Ναι, από ό,τι φαίνεται. Συγγνώμη που εμείς δεν ήρθαμε. Και σας περιμέναμε, νομίζαμε ότι πάθατε κάτι. Όχι, μια χαρά ήμασταν. Ανεβείτε. Τζόναθαν, Μέρι, δεν θα έρθετε πάνω στο αυτοκίνητο? Όχι, μαμά, δεν πειράζει, θα πάμε με τα πόδια. Ναι. Αχ, δεν το πιστεύω πως αραβωνιαστήκανε. Τι έγινε, μαμά? Τζόναθαν, μήπως έκανες κάτι και δεν μας ρώτησες? Μαμά, είμαι 20 χρονών, δεν χρειάζεται να σε ρωτάω για το τι κάνω και τι δεν κάνω. Ωραία, τώρα χρειάζεται. Αραβωνιάστηκες χωρίς να μου το πεις! Μπαμπά! Θα σε κατέβω τώρα κάτω και θα σε κάνω τα κρέμ βιδάκια! Μπαμπά, Κάποιες στιγμές νομίζω πως η μαμά μου είναι λίγο τρελή. Συμφωνώ. Μπαμπά, οι υπηρέτριες και οι νοσοκόμες γιατί είναι εδώ? Μας βοήθησαν πολύ, αγάπη μου. Δεν το πιστεύω ότι παντρεύω κάποιον. Δεν το πιστεύω πως παντρεύομαι. επιτέλους θα πάρει το δικό του email του Τζόναθαν. Τι? Δεν το πιστεύω πως παντρεύει το αδελφός μου. Λοιπόν, Τζόναθαν Γουφλάι, δέχεσαι τη Μέρι Μπάξτερ για σύζυγό σου? Δέχομαι. Μέρι Μπάξτερ, δέχεσαι τον Τζόναθαν Γουφλάι για σύζυγό σου? Δέχομαι. Τότε μπορώ να έχω τις δέρες? Μπορείς να φιλήσεις την Ήφη. Τώρα είστε σύζυγοι. Μαμά, γιατί χτενιστήκαμε έτσι? Ναι. Γιατί είναι ο γάμος της Ήρθας. Ναι, παιδιά. Και εμείς ζητάμε. Μπαμπά, ναι. Γιατί είναι εδώ οι υπηρέτες της Μέρι και οι νοσοκόμες από το νοσοκομείο. Μας βοήθησαν πολύ με το στόλισμα. Θα ήταν άδικο να μην τους καλούσαμε. Ωχ, Θεέ μου.
παντρεύω δεύτερη φορά. Επιτέλους παντρεύομαι. Επιτέλους θα πάρω κι άλλο κωδικό email. Τι? Ποιος το είπε αυτό? Όχι, εννοούσα. Ωχ, Θεέ μου, παντρεύεται κι άλλος αδελφός μου. Billy Guflay, δέξτε την Κριστίν Brilliant για σύζυγός. Δέχομαι. Κριστίν Brilliant, δέχεστε τον Billy Guflay για σύζυγός. Δέχομαι. Τότε μπορώ να έχω τις βέρες. Τότε σας ονομάζω σύζυγους. Μπορεί να φιλήσεις την ύφη. Τζόναθαν, πού είναι τα παιδιά σας? Να, εκεί πέρα στην κυφερούλα παίζουν. Δεν θα με πιάσεις. Κι όμως θα σας πιάσω και τις δύο. Ο παππούλας έρχεται! Προσοχή! Άσε λίγο έτσι να κολυμπήσουν, να πληγούνε. Τζόναθαν! Τι? Και σαν να σε έπιασε βήχας μέρη. Α, ναι, θυμάσαι που πήγες κι εσύ. Κορίτσια στο σπίτι μου, μιλάμε όμως τώρα καταπληκτικά. Ήταν εκείνα τα χάπια. Το ήξερα ότι σε έπιασε βήχας. Αυτό ήταν αληθινό, Κρίσταλ. Λοιπόν, Μπίλι, θες να παίξουμε σκάκι γιατί όλο εδώ είναι βαρεμάρα? Ναι, θα έχει ωραίο να έχουμε και λίγη πλάκα όπως παλιά. Όχι με τους ακούμεις όμως. Λοιπόν, εγώ θα έχω τα άσπρα, έτσι? Όχι, εγώ θα τα έχω.
Όχι, εγώ θα τα έχω. Εγώ θα τα έχω. Εγώ θα τα έχω. Εγώ θα τα έχω. Όχι πάλι! Πλάκα κάναμε. Σαρώσατε. Τα πιστεύετε όλα εσείς. Τώρα σοβαρά, εγώ θα έχω τα άσπρα. Όχι, εγώ θα τα έχω. Όχι, εγώ θα τα έχω. Όχι, εγώ θα τα έχω. Εγώ τι είπα πρώτος, εγώ θα τα έχω. Όχι, εγώ θα τα έχω. Όχι, εγώ θα τα έχω. Όχι, εγώ θα τα έχω. Εγώ θα τα έχω. Εγώ θα τα έχω. Εγώ θα τα έχω. Όχι πάλι. Όχι. Ψάρωσατε, ψάρωσατε. Α, έλα εδώ εσύ τώρα. Τα παιδιά μόνο τους θα μείνουν. Και δύο. Έχει χάρη που έχεις και παιδιά, αλλιώς τώρα θα ήσουν στα δόντια μου. Συγγνώμη, είναι λίγο άγρια. Το παθαίνει αυτό όταν δεν κοιμάται πολύ το βράδυ. Μπαμπά, από πότε έγινες ο μπαμπούλας? Εδώ πέρα ο αδελφός μας είναι ο μπαμπούλας. Μάθε τους κανόνες. Ναι, μπαίνεις στο παιχνίδι χωρίς ρόλο. Αμαύρε μπαμπά, δεν είσαι δίκαιος. Μπίλι, βοήθησέ με. Συγγνώμη, η δικιά μου σειρά θα έρθει σε καιρό. Λοιπόν, τώρα εγώ θα τα έχω τα άσπρα. Όχι, εγώ θα τα έχω. Εγώ θα τα έχω. Πλάκα μας κάνουνε. Πάμε εμείς για να ψωνίσουμε λίγο. Εγώ θα τα έχω. Όχι, εγώ θα τα έχω. Εγώ θα τα έχω. Εγώ θα τα έχω. Εγώ θα τα έχω. Αχ, παιδιά, κόψτε την πλάκα. Καλά.